20 μικρά παιδάκια, 6 δασκάλες και η μητέρα του χάθηκαν από τα όπλα που κρατούσε όταν εισέβαλε στο σχολείο Σάντι Χουκ. Ένας τρελός, άρρωστος άνθρωπος, μπήκε στο σχολείο. Ο κόσμος εδώ δεν ξέρει τι να πει και αντιμετωπίσουν, δηλαδή πώς θα ζήσουν μετά. Η ζωή αλλάζει τώρα. Αυτός είναι ο Άνταμ Λάντζα. Σύμφωνα με τα στοιχεία των αστυνομικών αρχών, η μητέρα του ήταν αυτή που όπλησε το χέρι του δράστη. Ο 20χρονος Άνταμ Λάντζα ήταν μοναχικός και έξυπνος μαθητής, λένε στις μαθητές του. Οι γονείς του είχαν χωρίσει το 2008 και έμενε με τη μητέρα του, που φέρεται να ήταν φανατική συλλέκτρια όπλων και να πήγαινε συχνά για σκοποβολή με τα δύο παιδιά της. Ο αδελφός του Άνταμ Λάντζα, Ράιαν, η ταυτότητα του οποίου βρέθηκε πάνω στο πτώμα του 20χρονου μακελάρη, ανακρίνεται από την αστυνομία και φέρεται να είπε ότι ο δράστης έπασχε από κάποια μορφή αυτισμού και πιο συγκεκριμένα ότι είχε σύνδρομο Asperger. Ο δράστης ως βέβαια υπέφερε και από το διαζύγιο των γονιών του. Ο Πίτερ Λάντζα, πατέρας του δράστη που είχε χωρίσει από τη μητέρα του 2008 και ξαναπαντρευτεί, εξέφρασε τον πόνο του για τις οικογένειες των θυμάτων και είπε ότι καμία λέξη δεν μπορεί να εκφράσει το πόσο έχουν ραγίσει οι καρδιές και ότι όπως όλοι προσπαθούν να κατανοήσουν τους λόγους που οδήγησαν στην τραγωδία αυτή. Η θεία του δράστη πάλι τον χαρακτήρισε πολύ έξυπνο και βρίσκεται κατανόητο αυτό που έκανε. Σύμφωνα με πληροφορίες, μία μόλις ημέρα πριν από το μακελιό, 20χρονος δράστης είχε επισκεφθεί το σχολείο και είχε τσακωθεί με 4 δασκάλες. Οι 3 από αυτές είναι πλέον νεκρές, ενώ η τέταρτη σώθηκε γιατί δεν ήταν εκεί. Εκεί τρεχιτάξει μέσα, δηλαδή ο άνθρωπος ήταν στους διαδρόμους και έβαινε μέσα στις διάφορες τάξεις και σκότωσαν παιδιά. Τον είδη, γιατί έπρεπε να τη δώσει και νομίζει ότι τον είδη. Οι συμμαθητές του τον περιγράφουν ως ένα ντροπαλό και ασυνήθιστα έξυπνο μαθητή, αλλά χωρίς να κάνει εύκολα φιλίες. Άλλο ένα τα θύματα του δράστη ήταν και η μητέρα του, η οποία βρήκε το θάνατο στον ύπνο της, από τον ίδιο της το γιο με 4 σφαίρες. Κάποιοι τη χαρακτηρίζουν ως φανατική συλλέκτρια όπλων. Φίλοι και συγγενείς βοηθούν τους αστυνομικούς να φτιάξουν το προφίλ της Νάνση και οι περισσότεροι την περιγράφουν ως μια παρανοϊκή γυναίκα που πίστευε ότι ο κόσμος οδεύει προς την καταστροφή. Γι' αυτό και είχε μετατρέψει το σπίτι της σε ένα είδος καταφυγίου γεμάτο όπλα, τρόφιμα μακράς διάρκειας και μεγάλες ποσότητες νερού. Σύμφωνα με μαρτυρίες, πάντα καφιόταν για τη συλλογή όπλων που διέθετε. 3 από αυτά σκόρπισαν τον θάνατο από το χέρι του γιου της. Κανείς από τους γείτονες δεν είχε πάει σπίτι της, αν και αυτοί τους επισκεπτόταν. Σπάνια έβλεπαν το γιο της που περνούσε ώρες μπροστά από τον υπολογιστή παίζοντας βία παιχνίδια. Η Νάνση Λάζα πρόσφατα είχε σταματήσει και τη δουλειά της ώστε να είναι κοντά στο γιο της, ο οποίος μάλιστα είχε τελειώσει το σχολείο στο σπίτι του, αφού η μητέρα του είχε τσακωθεί με τους υπεύθυνους σχολείου. Ο Γιώργος Κολοβάτσιος από το star.gr είναι στην αίθουσα σύνταξης για να μας δώσει τα νεότερα στοιχεία για την